Καλησπέρα, Εύη. Καλησπέρα. Χαίρομαι πολύ που σε γνωρίζω σήμερα, πόσο μάλλον στο πλαίσιο του Λόγος Νόων podcast. Ευχαριστώ πάρα πολύ και χαίρομαι και εγώ ιδιαιτέρως που βρισκόμαστε εδώ. Θέλεις να μου πεις 2 λόγια για σένα? Για μένα, βεβαίως. Είμαι μία που εργάζομαι ως ελεύθερη επαγγελματίας. Κάνω τοκετούς στο μεευτήριο 19 χρόνια. Έχω και εγώ 3 παιδάκια, τα έχω γεννήσει φυσιολογικά και ασχολούμαι επίσης και με το κομμάτι της γονιμότητας άλλα 19 χρόνια, γιατί από την πρώτη στιγμή εργάστηκα στο χώρο της εξωσωματικής. Επομένως, έχω έτσι ένα συνδυασμό πληροφορίας που μπορώ να βοηθήσω τα ζευγάρια και πριν την εγκυμοσύνη και βεβαίως εξορισμού κατά τη διάρκεια της κύησης. Άρα η δική μου έτσι εμπειρία αφορά το κομμάτι της αναπαραγωγής και έχω επίσης και 2 μεταπτυχιακά. Το ένα αφορά την έρευνα στην γυναικεία αναπαραγωγή και το άλλο στην παρακολούθηση κύησης και στον τοκετό. Μου ήταν πολύ σημαντικό να συναντηθούμε σήμερα με την ιδιότητα της ειδικού στην γονιμότητα και την υπογονιμότητα. Διατηρείς το χώρο My Fertility Coach. Σωστά. Και θέλω σήμερα να εμβαθύνουμε λίγο σε αυτό το θέμα. Βεβαίως. Μπορείς να μου πεις πώς ορίζεται η υπογονιμότητα, η οποία συζητείται πάρα πολύ το τελευταίο διάστημα? Βεβαίως. Η υπογονιμότητα, με βάση τον ορισμό της, ορίζεται μια προσπάθεια που δεν έχει ευωδώσει, δεν έχει επιτευχθεί η εγκυμοσύνη πάνω από συνεχόμενα 12 μήνες, παρόλο που αυτό τροποποιείται ανάλογα με την ηλικία της κάθε γυναίκας. Αυτό θα σε ρώταγα, δηλαδή πότε θα συστήνες ένα ζευγάρι που προσπαθεί να συλλάβει, ανάλογα με την ηλικία του, να αναζητήσει ιατρική υποστήριξη? Λοιπόν, τυπικά ξεκινάμε με την ηλικία και λέμε ότι ένα ζευγάρι μέχρι τα 35, επειδή είναι νεαρή ηλικία της γυναίκας και εκεί έχουμε πολύ μεγαλύτερο ποσοστό καλής ποιότητας στα οάρια μας, μπορεί να προσπαθήσει και μέχρι 12 μήνες. Από τα 35 και πάνω λέμε στο εξάμηνο. Παρ' όλα αυτά θα πρέπει να πούμε ότι όλα αυτά πρέπει να εξατομικευτούν. Δηλαδή, αν υπάρχει ένα ιστορικό πρόωρης εμεινόπαυσης, αν υπάρχουν χειρουργία στον σύζυγο, αν έχουν μεσολαβήσει θεραπείες, αν υπάρχει κάποιο αυτοάνωσο, όλα αυτά είναι λίγο διαφορετικά. Παρ' όλα αυτά, για να δώσουμε μια γενική οδηγία και κατεύθυνση, θα λέγαμε ότι σε ένα ζευγάρι που μόλις ξεκινάει να προσπαθεί, σε οποιαδήποτε ηλικία, αν η γυναίκα έχει σταθερό κύκλο, γιατί είναι πολύ σημαντική προϋπόθεση αυτή, θα πρέπει να ξεκινήσουν πολύ άνετα και με μεγάλη έτσι, χαρά και αισιοδοξία γι' αυτό. Και αν αυτό δεν αποδώσει σε 3-4 μήνες, εκεί θα πάμε ανάλογα την ιστορία, το ιστορικό και την ηλικία, να εξατομικεύσουμε το πότε θα ψάξουμε κάποια πράγματα παραπάνω. Ανέφερες τα οάρια, τώρα για μια σύλληψη χρειάζεται 2. Μετά το πέρασμα των 12 μηνών θα πρότεινες να ξεκινήσουν και οι 2 σύντροφοι περαιτέρω εξετάσεις και αξιολόγηση ή πάντα ξεκινάμε από τη γυναίκα? Πολύ ωραία ερώτηση αυτή και είναι πολύ σημαντικό να αναφέρουμε εδώ λοιπόν ότι ενώ σε ένα ραντεβού συμβουλευτικής ή σε μια κουβέντα καλή ώρα όπως τώρα, αν συζητήσουμε για τη γυναίκα, έχουμε να πούμε πολύ περισσότερα πράγματα. Το 50% αφορά τη γυναίκα και το άλλο 50% αφορά τον άντρα. Επομένως, όταν αρχίζουμε τη διερεύνηση, την αρχίζουμε ταυτόχρονα και το μυστικό της επιτυχίας είναι συντονισμένα. Και στους 2 λοιπόν. Πρόσφατα ήταν και στις ειδήσεις ότι ενώ νομίζαμε ότι γερνάνε τα οάρια, τελικά έχει πολύ μεγαλύτερη σημασία η ποιότητα και η ποσότητα και η υγεία των σπερματοζωαρίων και γενικότερα η υγεία του άντρα. Η αλήθεια είναι ότι αυτό το κομμάτι είναι αρκετά παρεξηγημένο, αλλά τα τελευταία χρόνια αρχίζει λίγο και μπαίνει πολύ καλά στο κομμάτι της γονιμότητας. Για παράδειγμα, το σπερμοδιάγραμμα δεν ήταν απαραίτητο εξ αρχής, ενώ τώρα το θεωρούμε βασική εξέταση. Σύν το ότι αν βλέπαμε ένα σπερμοδιάγραμμα με καλό αριθμό, κινητικότητα και μορφολογία μας ήταν αρκετό. Στη συνέχεια όμως διαπιστώσαμε ότι υπάρχουν μετρήσεις εξετάσεων διαφορετικών όπως είναι το οξυδοτικό στρες και το DFI, τα οποία αλλάζουν εντελώς την εικόνα και εδώ έχουμε κάτι πολύ σημαντικό. Ότι σε όποια ηλικία και να είναι και ο άντρας, που παίζει ρόλο και η ηλικία βεβαίως, γιατί δρούν αθρηστικά οι συνήθειες και η καθημερινότητά μας, μπορεί να αλλάξει το γενετικό υλικό στους επόμενους 3 μήνες. Γιατί γίνεται η σπερματογένεση. Η γυναίκα δεν αλλάζει τα οάρια της στο πέρασμα του χρόνου, ενώ ένας άντρας κάθε 3 μήνες έχει τη δυνατότητα να το βελτιώσει και το σημαντικότερο να το μετρήσει, να το δει αυτό. Ανέφερες το DFI και το σπερμοδιάγραμμα. Όσο μπορείς, θα ήθελα να σε παρακαλέσω σήμερα, χρησιμοποιούμε επιστημονικούς όρους, να τους εξηγήσουμε. Βέβαια, πολύ ωραία. Λοιπόν, στο σπερμοδιάγραμμα λοιπόν κανείς θέλει να υπάρχει ένας αριθμός περίπου στα 15 εκατομμύρια ml για να πούμε ότι είναι φυσιολογικό το σπερμοδιάγραμμα. Ναι, έχει κινητικότητα 32%
σε κάτι που λέμε ταχεία και αργή. Θα το δουν όλες τις αναλύσεις τους που έχουν στα χέρια τους αυτή τη στιγμή μια εξέταση. Να είναι στο 32% και η μορφολογία να είναι στο 4%. Αυτό λοιπόν είναι το πρώτο βασικό κομμάτι για την εξέταση του σπερμοδιαγράμματος. Το δεύτερο, το οξυδοτικό στρες, είναι η ελεύθερη παρουσία ριζών οξυγόνου μέσα στο σπερμοδιάγραμμα, το οποίο θα πούμε πιο κάτω ποιοι είναι οι παράγοντες που προδιαθέτει να αυξάνεται. Και όταν αυτό είναι αυξημένο, δυσκολεύεται η σύλληψη ή δυσκολεύεται η επίτευξη της σύλληψης ή δεν μπορεί να επιτευχθεί καθόλου ή μπορεί να μην είναι έγκυος και να σταματήσει πολύ πολύ πρόωρα η εγκυμοσύνη. Δηλαδή, να κάνει βιοχημική εγκυμοσύνη ή να ακούσουμε καροτούλα και να σταματήσει. Άρα, σε πολύ πολύ αρχόμενη. Αντίστοιχα, τέτοια ζητήματα προκύπτουν όταν το DFI είναι αυξημένο, που αυτό τι σημαίνει, είναι ο κατακαιρματισμός του DNA και δείχνει τα φυσικά σπασίματα στην αλυσίδα του DNA του σπερματοζωαρίου. Δηλαδή, όπως όλα τα οάρια δεν είναι καλά, σε μια γυναίκα, θα πούμε λίγο πιο κάτω τα νούμερα και όλα αυτά που θέλουμε που αντιστοιχούν, έτσι και σε έναν άντρα είναι φυσιολογικό το σπέρμα να είναι κατακαιρματισμένο στο 15%. Ό,τι είναι πάνω από 15% αρχίζει και δυσκολεύει τη λειτουργία του σπερματοζωαρίου. Αυτά όλα όμως δεν φαίνονται από την ανάλυση σπέρματος. Άρα είναι λάθος να συμπεραίνουμε ότι μια πολύ καλή ανάλυση είναι αρκετή και δεν χρειάζονται περαιτέρω εξετάσεις για το σπερμοδιάγραμμα, να υπάρχουν αυτά τα δύο βασικά εργαλεία στα χέρια μας. Πολύ σημαντικό. Κρατάω ότι η ευθύνη είναι 50-50 και στους δύο συμβαλόμενους. Να πάμε στις συμβουλές που θα έδινες σε έναν άντρα που θέλει να συμβάλλει στην επίτευξη κοίησης. Βεβαίως. Καταρχάς, οι περισσότερες συμβουλές είναι κοινές. Δηλαδή, θα ξεκινήσουμε με τις καθημερινές συνήθειες. Ο καλός ύπνος, η καλή διατροφή, μεσογειακή διατροφή, απλά πράγματα. Υπάρχουν μελέτες επίσημες που δείχνουν πόσο βελτιώνεται η ποιότητα των σπερματοζωαρίων, να μείνουμε στον άντρα λοιπόν εδώ, η μειωμένη κατανάλωση αλκοόλ, η οποία έχει άμεση επίδραση και άμεσα αποτελέσματα που φαίνονται στις εξετάσεις. Ακόμη και το κάπνισμα δείχνει πολύ σύντομα τη διαφορά του όταν βελτιωθεί, πόσο μάλλον αν γίνει διακοπή καπνίσματος. Γιατί βλέπουμε ακόμα και στις πρώτες 6 εβδομάδες, όταν αυτά βελτιωθούν, να βελτιώνεται το οξυδοτικό και το DFI. Είναι λοιπόν βασικοί παράγοντες που επιβαρύνουν μια προσπάθεια. Άρα, οι βασικές συμβουλές που θα έδινα είναι να κάνουμε όσο πιο υγιεινό τρόπο ζωής μπορούμε, στα πλαίσια που μπορούμε. Θα συμβούλευα να μην αγχώνονται ότι πρέπει να γίνουν όλα τέλεια για να επιτευχθεί η σύλληψη. Άλλωστε, γύρω μας πόσα ζευγάρια ξέρουμε που μπορεί να πίνει ο άντρας, να καπνίζει και μια χαρά έρχεται η εγκυμοσύνη. Άλλο αυτό και άλλο το πόσο εγώ θα φτιάξω τις καλύτερες δυνατές συνθήκες. Άρα λοιπόν, καλός ύπνος, θα θέλαμε σωστή διατροφή, μειωμένη κατανάλωση αλκοόλ και καπνίσματος και φυσικά να υπάρχουν τακτικές εξπερματήσεις. Κάτι που συμβαίνει πολύ συχνά είναι τα ζευγάρια να εντοπίζουν τις γόνιμες μέρες και μετά από εκεί, αφού σταματήσουν οι γόνιμες μέρες, δηλαδή αν έχω ορυξία 28 κύκλο, 14η ορυξία, άρα που είναι οι γόνιμες, 10η με 15η. Μετά το 15η σταματάνε τα πάντα, περιμένουμε να δούμε έμεινε έγκυος και αν δεν έμεινα, τότε ξαναπάμε στην επόμενη 10η μέρα του κύκλου να ξαναέχω επαφή. Αυτό σημαίνει ότι αν το σπέρμα παραμείνει από 7 μέρες και πάνω στους όρχες, τότε αυξάνεται το οξυδοτικό και το DFI από μόνο του. Χωρίς να υπάρχουν όλα τα προηγούμενα που συζητήσαμε. Και άρα οι μέρες αποχής είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα που πρέπει να τονίσουμε. Διατηρήστε τακτικές επαφές. Μην βάλετε συγκεκριμένο αριθμό, αλλά διατηρήστε μια τακτικότητα και σε αυτό. Και να αποφεύγουν συχνά σάουνα, αυξημένη θερμοκρασία στη γενική περιοχή. Υπάρχει ένας μύθος ότι είναι πιο δυνατό το σπέρμα αν είναι πιο λίγες οι εξπερματήσεις και δεν ισχύει αυτό. Που το αναφέρεις. Αλλά εδώ που το λες έτσι και το εντοπίζεις, θα σου πω ότι όταν δεν γνωρίζουμε αν έχουμε καλό σπερμοδιάγραμμα, δεν έχουν κάνει ανάλυση οι άνθρωποι, προτείνουμε τις επαφές να είναι μέρα παραμέρα για να προλαβαίνει να ανανεώνεται το δείγμα. Αν έχουμε αποδεδειγμένο ένα πολύ καλό αριθμό, τότε λέμε ότι στις γόνιμες μέρες κυρίως μπορείς και κάθε μέρα να έχεις επαφή. Δεν είναι όμως απαραίτητο. Αυτό είναι η απάντηση στην ερώτηση που κάνουν τα ζευγάρια. Εάν έχω 2 μέρες κολλητά, είναι εντάξει, γιατί είναι Σαββατοκύριακο και μας βολεύει. Φυσικά και είναι εντάξει. Αλλά είναι εντάξει έτσι κι αλλιώς. Εμείς λέμε τι ιδανικά προσπαθούμε. Κατά τα άλλα, τα ζευγάρια προσπαθούμε να τα καθοδηγήσουμε και τουλάχιστον αυτό κάνουμε και από εδώ, από την υπηρεσία, να μην προσπαθούν από τότε μέχρι τότε, αλλά να τους βάλουμε σε μια κατεύθυνση. Όταν πια τα πράγματα αρχίζουν και ζορίζουν, δίνουμε περισσότερες οδηγίες. Ναι. Βρέθηκα πρόσφατα σε ένα τραπέζι που μου εμπιστεύτηκε η κοπέλα ότι προσπαθούν εδώ και καιρό να συλλάβει παιδί και ένιωθα ότι
ήταν όλο το βάρος πάνω της κατά κάποιον τρόπο. Δηλαδή και ο σύντροφος ήταν υπέρβαρος και έπινε και κάπνιζε και παρατηρώ γενικότερα μια τέτοια τάση η υπογονιμότητα και από την εποχή των γιαγιάδων και των μαμάδων μας να ήταν αποκλειστική ευθύνη των γυναικών. Έχεις Είναι πολύ δίκιο. στήρα αυτή η γυναίκα. Και το βάρος να ξέρεις παίζει επίσης μεγάλο ρόλο, ότι το παραπάνω βάρος επηρεάζει την ποιότητα του σπέρματος. Επομένως πάει μέσα στο πακέτο της διατροφής. Ξεκινάς λοιπόν από αυτά τα βασικά ζητήματα και μετά όταν έρθει η ώρα και περάσει αυτό το εύλογο διάστημα που συζητάγαμε πιο πριν, εκεί πρέπει να κάνει ένα σπερμοδιάγραμμα και για μένα να μην πάει σταδιακά. Ναι, καταλαβαίνω είναι ένα κόστος, αλλά πρέπει να σκεφτούμε στη συνολική μας συζήτηση ποια είναι η ηλικία της γυναίκας. Τι περιθώρια υπάρχουν από εκεί. Γι' αυτό είπα ότι όταν ξεκινήσουμε να μιλάμε για τη γυναίκα έχουμε πιο πολλά πράγματα. Από εδώ λοιπόν τι έχουμε? Οδηγίες διατροφής, αιματολογικές εξετάσεις, να δούμε τις βιταμίνες μας, να δούμε το ζάχαρό μας, να δούμε το θηροειδή μας και τι άλλο και το σπερμοδιάγραμμα. Μετρημένα πράγματα που δεν θα κουράσουν τόσο πολύ, ας πούμε, έναν άνθρωπο που θέλει να προετοιμαστεί. Οι γυναίκες πάλι που έχουν πολύ περισσότερα πράγματα να κάνουν είναι διατεθειμένες και ήδη από πριν γνωρίζουν ότι έχουμε εδώ να κοιτάξουμε πράγματα και θα το κάνουν. Ενώ ο άντρας λίγο δυσκολεύεται περισσότερο σε αυτό. Γιατί όπως είπες, έχει μπει πολύ πρόσφατα στην κατάσταση του να διερευνήσουμε και εσένα. Και μάλιστα πολλές φορές που έχω εδώ τα ζευγάρια, βλέπω την αγωνία του, λες να βρουν πρόβλημα σε μένα. Και αυτό που εξηγώ είναι ότι εδώ έχει σημασία να πούμε ότι δεν υπάρχει το ποιος φταίει. Δεν φταίει κανένας. Αν δύο άνθρωποι λοιπόν είναι μαζί και για κάποιο λόγο ένας έχει λίγα σπερματοσβάρια ή ο άλλος έχει λίγα οάρια, αυτό δεν είναι δική του ευθύνη. Ούτε κάποιος είναι πιο σωστός σύντροφος ή σύζυγος μεθαύριο ή πατέρας, αν έχει πιο πολύ γενετικό υλικό ή λιγότερο. Άρα αυτό δεν θα έπρεπε να είναι λόγος για να νιώθουν τα ζευγάρια το πρόβλημα είναι σε σένα ή το πρόβλημα είναι σε μένα. Το πρόβλημα ή αλλιώς το ζήτημα που προσπαθώ πάντα να τους περνάω είναι σε εμάς, γιατί μας ενδιαφέρει το εμείς. Και εμείς προσπαθούμε να συντονίσουμε αυτή την προσπάθεια που αφορά το συγκεκριμένο ζευγάρι και ποτέ να μην φέρνουμε παραδείγματα σαν αυτά που ακούω και πραγματικά στενοχωριέμαι πάρα πολύ, ότι αν είχες έναν άλλο σύντροφο, αν είχες μια άλλη σύντροφο, δεν έχει σημασία αυτό. Εδώ έχουμε αυτόν τον σύντροφο και εμείς αυτό το ζευγάρι καλούμαστε να υποστηρίξουμε. Πολύ απενεχοποιητικό αυτό που λες. Τι συμβουλεύεις στα ζευγάρια που πλέον έχει μπει αυτό το θέμα στην καθημερινότητά τους και ενδεχομένως έχει χαθεί κάθε ερωτισμός, κάθε διάθεση. Ναι, όταν όλα περιφέρονται γύρω από την ορυξία και την προσπάθεια σύλληψης. Κοίτα, θα πρέπει σίγουρα να διαχωρίσουμε τι ηλικία έχει αυτό το ζευγάρι. Βεβαίως μπορεί να είναι 43-44 η γυναίκα και να βρει και τον άνθρωπό της πέρυσι, φέτος, και να ξεκίνησαν τώρα την προσπάθεια. Δικαιούται κάθε ζευγάρι, όπως σου είπα και νωρίτερα, σε όλες τις ηλικίες, πρώτα να προσπαθήσει μόνο του. Αλλά εκεί είμαστε σε εγρήγορση να έχουμε λίγο το νου μας πιο πολύ, πιο σύντομα. Σε κάθε περίπτωση, ένας υπέρηχος που θα δείξει ότι οι οθήκες λειτουργούν σωστά και έχω ένα σταθερό κύκλο είναι το πρώτο καλό σημάδι. Από εκεί και πέρα, δεν γίνεται να μην αγχωθεί το ζευγάρι που είναι σε ηλικία 43-44 η γυναίκα και έχει περάσει ένα τρίμηνο και δεν έχει μείνει έγκυος. Κακά τα ψέματα. Άρα θα πρέπει εμείς να οπλίσουμε με πληροφορία το ζευγάρι σε κάθε ηλικία. Τι σημαίνει η ηλικία σου, τι ποιότητα ορίων έχω, τι χρόνο έχω με βάση τα αποθέματά μου, πώς να βελτιώσω αυτό που έχω μέχρι τώρα για να μεγιστοποιήσω τις πιθανότητές μου και κυρίως να γνωστοποιήσουμε τις πιθανότητές του για να ξέρει πού βρίσκεται σε μια διαδρομή γονιμότητας, όπως ονομάζω εγώ πολλές φορές, και να ξέρουμε υπάρχει λόγος να αγχωθούμε ή όχι. Κατά τα άλλα, ένα ζευγάρι που προσπαθεί και ξεκινάει τώρα, εγώ προσέχω πολύ τι πληροφορίες θα δώσω και είχα ένα ραντεβού τέτοιο σήμερα, γιατί αν αρχίσεις και δίνεις πολλές πληροφορίες, όλα αυτά μπαίνουν σε έναν αλγόριθμο. Και δεν γίνεται αν έχεις αλγόριθμο να μην χαλάσει όλο αυτό που περιγράφεις. Αυτό που λέμε λοιπόν είναι να κάνουμε ό,τι μπορούμε να βελτιώσουμε, αυτά που πρέπει, και μετά να βρισκόμαστε χωρίς ημερομηνία, χωρίς ώρα, αλλά μεταξύ μας τώρα. Όλοι ξέρουμε ότι αύριο είναι η 10η μέρα που ξεκινάνε οι γόνιμες μέρες. Άρα τι λες, φτιάξε το χρόνο σου και τη συνθήκη για να μπορείς να έχεις διάθεση πιο εύκολα. Μην προσπαθείς να χωρέσεις ένα πρόγραμμα, ήρθε 11 η ώρα, τώρα γύρισε ο σύντροφός μου, σήμερα είναι η μέρα, δεν γίνεται, πρέπει να βρεθούμε. Δεν είναι απαραίτητο, δεν θα βοηθήσει. Είναι προτιμότερο την επόμενη μέρα και ας μην ήταν η τέλεια μέρα που είχαμε σκεφτεί,
Άλλωστε, ποτέ δεν υπάρχει μόνο μία τέλεια μέρα. Και φαντάζομαι ότι είναι και εντάξει να παίρνουν διαλύματα τα ζευγάρια αν νιώθουν ότι έχουν πιεστεί πολύ και έχει κυριαρχήσει όλα τα πεδία της ζωής τους αυτή η προσπάθεια, σωστά, ή χάνουν χρόνο. Λοιπόν, αν δεν έχεις ένα ζευγάρι που έχεις κάποιο ιατρικό επίγον, δηλαδή εξαιρετικά χαμηλά αποθέματα, υψηλές ορμόνες, FSH, LH, στραδιόλ, που δείχνουν εάν με ευκολία ή με δυσκολία λειτουργεί ο κύκλος κάθε μήνα, εάν λοιπόν δεν έχεις τέτοια σημεία που πρέπει να είσαι προσεκτικός, πάντα πρέπει να αφήνουμε το ζευγάρι να παίρνει ανάσες. Δεν πρέπει να του βάζουμε συγκεκριμένο πρόγραμμα, πρέπει να του δίνουμε ένα ευρύ πλάνο που θα λέει τι περίπου να κάνεις. Στην αρχή, έτσι. Όσο τα πράγματα προχωράνε όμως, πρέπει αυτά πια να αρχίσουν να αποδίδουν, να δώσουν αποτελέσματα. Άρα εκεί μπορεί να συζητήσουμε και για πρόκληση ορεξίας, μπορεί να συζητήσουμε και για άλλα πράγματα. Μπορεί κάποιος να χρήζει πραγματικά ανάγκη της υποβοηθούμενης αναπαραγωγής. Άρα εκεί θα πρέπει να του το πούμε. Το σημαντικό, ξέρεις ποιο είναι, να γνωρίζει το ίδιο το ζευγάρι τι του συμβαίνει και να μην γνωρίζουμε μόνο εμείς που είμαστε επαγγελματίες υγείας εδώ, να γνωρίζει το ίδιο το ζευγάρι. Γιατί αν το γνωρίζει, τότε θα μπορεί να επισκεφθεί όποιον γιατρό θέλει, να κάνει τις ερωτήσεις που θέλει και να πάρει τις απαντήσεις του και να μπορεί να επιλέξει πια, όπως ακριβώς κάνουμε και στον τοκετό. Που γνωρίζουμε ακριβώς ποιες είναι οι δυνατότητές μας και επιλέγουμε το είδος τοκετό που θέλουμε. Έτσι λοιπόν και εδώ στη γονιμότητα, η ΜΕΑ προσπαθεί να ενημερώσει το ζευγάρι και να το βοηθήσει να πάει όλα τα στάδια χωρίς να χάσει πολύτιμο χρόνο. Και αυτό που είπες στην αρχή, ότι έχει δικαίωμα το ζευγάρι να το σταματήσει. Λοιπόν, κοίτα τώρα πώς εμπλέκονται σε αυτά τα δικαιώματα. Είναι η κοινωνία γύρω-γύρω που τους ρωτάει πότε θα κάνετε παιδί, ή βλέπω λίγο και μήπως είσαι έγκυος. Άλλο τραγικό αυτό. Παντεύτηκαν τον Ιούνιο, τώρα έχει πάει Οκτώβρης, τι γίνεται ακόμα για παιδί. Και όπως είπε και μία φίλη μου πρόσφατα που είναι 44 και κάνει τώρα προσπάθεια εξωσωματικής, μου λέει: θα ήθελα πάρα πολύ όλα αυτά τα χρόνια αντί να με ρωτάνε, άντε δεν θα κάνετε κανένα παιδάκι, να μου πει κάποιος, γιατί δεν κάνεις μια κατάψυξη ορίου. Τώρα που υπάρχει πια η δυνατότητα. Όλο αυτό θέλω να πω είναι στην ευρύτερη πίεση που ασκείται από την κοινωνία μας. Άρα, τι είναι σημαντικό, να ξέρει το ζευγάρι και κυρίως να είναι και οι δύο στο ίδιο μήκος κύματος. Έχουμε πολλές γυναίκες που προσπαθούν μόνες τους, δεν προσπαθούν μαζί. Δεν θέλει να τον ενοχλήσει, δεν θέλει να του μιλήσει, του το είπε και δεν αντέδρασε καλά. Κανείς 2 πακέτα τσιγάρα και ενώ του λέει ότι αυτό δεν βοηθάει. Ή ανάποδα, είναι τόσο στρεσαρισμένη με όλα όσα τη συμβαίνουν και μόνο που τον βλέπει ότι καπνίζει αυτά τα 2 πακέτα, είναι τόσο σε σύγκρουση. Πώς θα βρεθούν αυτοί οι 2 άνθρωποι, με τι διάθεση, ποια μέρα, με τι εγκέφαλο, πώς θα γίνει όλο αυτό. Άρα αυτά προσπαθείς να τα βάλεις σε μία σειρά και όντως όταν έχεις το ζευγάρι απέναντί σου και πεις, λοιπόν παιδιά, και εγώ θα ήθελα να κόψω τη ζάχαρη, αλλά δεν την κόβω. Άρα και ο άνθρωπος που έχω απέναντί μου πρέπει να κόψει το κάπνισμα ιδανικά, αλλά δεν μπορεί. Είχα όμως έναν άνθρωπο τώρα πρόσφατα που μου λέει από τη μέρα που μιλήσαμε το έχει κόψει μαχαίρι. Ενθουσιασμός, χαρά παντού. Και όντως έχουμε και αποτελέσματα τώρα, αλλά δεν μπορώ να τα αποδώσω μόνο σε αυτό. Και αυτό είναι η αλήθεια. Δεν πάει ποτέ σε ένα πράγμα που έκανε. Αλλά πρέπει να αφήνουμε τους ανθρώπους και να τους εξηγήσουμε ότι ό,τι κάνουν καλύτερο θα βοηθήσει στο βαθμό που του αναλογεί. Και να μην έρχεται σε σύγκρουση το ζευγάρι, γιατί έπιασε μια μπύρα πάλι απόψε και είχε πιει και χθες. Και όλο αυτό πάει λίγο ένας φαύλος κύκλος. Έτσι κι αλλιώς, αν η απόκτηση παιδιού είναι μόνο επιθυμία της γυναίκας, μπαίνουν ερωτήματα γενικότερα για την μελλοντική ζωή, την ανατροφή παιδιών κτλ. Σωστά, αλλά νομίζω ότι αυτό που σκέφτηκα εγώ και ανέφερα δεν πάει εκεί, που φυσικά είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα προς συζήτηση. Πάει στο ότι οι άντρες νομίζουν ότι είναι το θέμα μόνο που αφορά τις προσπάθειες της γυναίκας. Και γι' αυτό λέω προσπαθεί μόνη της. Θεωρεί ότι δεν χρειάζεται να έχει μείνει έγκυος μια φορά και έχει αποβάλει. Άρα μένεις έγκυος. Αφού μένεις έγκυος, μην με ταλαιπωρείς εμένα με εξετάσεις. Δεν ισχύει λοιπόν αυτό. Αυτό που είπαμε και στην αρχή. Οπότε και η υπογονιμότητα δεν είναι μόνο η απουσία θετικού τεστ, αλλά και οι καθέξινα αποβολές, η αδυναμία κράτησης ενός εμβρίου. Σωστά. Πάμε λίγο στον κύκλο και στη σεξουαλική αγωγή. Μπορεί εμείς, εγώ και εσύ, να το προϋποθέτουμε, αλλά παρατηρώ επίσης μια άγνοια στην Ελλάδα. Δεν έχουμε σεξουαλική αγωγή στα σχολεία. Ξέρουμε εν μέρη πώς λειτουργεί το σεξ, αλλά πολλοί δεν γνωρίζουν, ας πούμε, ότι ένα σπερματοζωάριο μπορεί να ζει 5 μέρες. Το οάριο μόνο μία. Είναι μία εβδομάδα περίπου το πιθανό παράθυρο γονιμοποίησης. Οπότε θα πρέπει ίσως να ξεκινήσουμε από πολύ αρχή στην ενημέρωση προς τα ζευγάρια. Υπάρχει, να ξέρεις, πρόγραμμα
το οποίο βέβαια δεν είναι τόσο συντονισμένο και τόσο τακτικό, αλλά σε πολλά σχολεία γίνεται σεξουαλική διαπαιδαγώγηση. Αυτό που παρατηρώ και εγώ, γιατί η κόρη μου είναι 15, εντάξει, είναι λόγω και της μαμάς πολύ ενημερωμένη, ότι δεν έχουν ιδέα, όπως λες και εσύ, γιατί δεν είναι τα προγράμματα με συνέπεια συντονισμένα στα σχολεία, αλλά είναι σημαντικό να ξέρουν τι σημαίνει έμεινος ρίσε, τι σημαίνει φυσιολογικός κύκλος, ποιες είναι οι γόνιμες μέρες, πώς να γίνεται η αντισύλληψη, όλα αυτά. Πες μου όμως, τι θες να συζητήσουμε εδώ για αυτό το κομμάτι που αφορά πια τη γονιμότητα. Σκεφτόμουν κυρίως την ενημέρωση της γυναίκας για τη λειτουργία του σώματός της, την αναγνώριση των γόνιμων ημερών, ακόμα και χωρίς τεστ ορεξίας. Όχι, αυτό πραγματικά προτρέπω, όχι τεστ ορεξίας. Αυτά, αν γίνουν, πρέπει να γίνουν ενδεικτικά για να συσχετιστούν κάποιες πληροφορίες για 1-2 μήνες. Τέλος, δεν προσφέρουν τίποτα άλλο. Μόνο το να διαπιστώσουμε. Άρα, να πούμε λοιπόν ότι αν μια γυναίκα έχει σταθερά ένα κύκλο 28 ημερών, το αναφέραμε εντάχει νωρίτερα, αναμένουμε ότι η ορεξία της είναι 14η μέρα. Και πάμε τώρα σε αυτό που είπες. Πώς αναγνωρίζω εγώ την ορεξία μου? Γιατί αυτό είναι που υποθέτουμε. Δεν είναι σίγουρο. Μπορεί εμείς να το υποθέτουμε και να είναι άλλη μέρα της ορεξίας. Εμείς λοιπόν θα αναγνωρίσουμε στο σώμα μας τις εκκρίσεις που αυξάνονται, οι οποίες είναι παχύρευστες και φαίνονται την ώρα που πάμε να ουρήσουμε, οπότε τις βλέπουμε, τις αναγνωρίζουμε και στο εσώρουχό μας. Αυτές προηγούνται της ορεξίας. Όταν γίνεται η ορεξία, νιώθουμε κάποιο ήπιο πόνο χαμηλά στη κοιλιά, δεξιά ή αριστερά. Πάντα είναι η ερώτηση. Όχι, δεν είναι πάντα. Συμβαίνει όμως, και ειδικά στις πιο μικρές ηλικίες, να είναι πιο ξεκάθαρο αυτό σαν εικόνα, στα 30-32 για παράδειγμα, χωρίς να είναι νόμος αυτό, που όταν σπάει το άριο, το υγρό που χύνεται μέσα στην κοιλίτσα, το είναι αντιληπτό. Και είναι αντιληπτό όταν κινείς, όταν κάθεσαι, πονάς λίγο και σου λέει φεύγει την επόμενη μέρα. Ήταν μια βασική ερώτηση μιας κοπέλας 31 ετών, ότι πονάω κάποιες μέρες και φοβάμαι μήπως αυτό σημαίνει κάτι κακό για τη γονιμότητά μου. Όχι, σημαίνει ότι αντιλήφθηκες την ορεξία σου με πιο εμφανή τρόπο. Υπάρχει και ο τρόπος που μπορούμε να μετρήσουμε τη θερμοκρασία μας, γιατί ανεβαίνει. Ούτε αυτό θα το ήθελα να το προτείνω, για να είμαι ειλικρινής, γιατί οτιδήποτε είναι να κάνεις επαναλαμβανόμενα, να δημιουργήσει ένα ψυχαναγκασμό. Πιο πολύ θα θέλαμε να μάθει να διαβάζει το σώμα της μια γυναίκα και να αντιλαμβάνεται τέτοιου είδους συμπτώματα. Επομένως, λοιπόν, η ορεξία πρέπει να συνάδει κοντά με αυξημένες κολπικές εκκρίσεις, ενδεχομένως με ένα πόνο χαμηλά στην κοιλιά. Μπορεί να έχουμε απουσία διάθεσης για επαφή, μπορεί να έχουμε περισσότερη διάθεση, μπορεί να έχουμε πονοκέφαλο. Όλα αυτά ποικίλουν τόσο πολύ που μπορεί να μπερδέψουν. Το σημαντικό είναι κυρίως αυτό που είπαμε, ότι έχουμε πιο αυξημένες εκκρίσεις. Από τη στιγμή λοιπόν που νιώθουμε τα πονάκια αυτά στη 14η μέρα και διαθετούμε 28η, δηλαδή μετά την ορεξία μεσολαβούν 2 εβδομάδες, τότε ο κύκλος μας λειτουργεί σωστά. Εάν τώρα έχω μια γυναίκα η οποία νομίζει ότι έχει κύκλο 28 και προτρέπω τα κορίτσια που μας ακούν αυτή τη στιγμή, όσες έχουν εφαρμογή, γιατί έχετε πάρα πολλές εφαρμογές και το ξέρω, να μπείτε εκεί που λέει ανάλυση και να δείτε κάθε μήνα η καταγραφή σας σε τι κύκλο αντιστοιχεί. Θέλω να σου πω ότι 7 στα 10 ραντεβού μου γράφουν στο ιστορικό ένα κύκλο 26 ημερών, 28 ημερών, και όταν μπαίνω, κοιτάω το τελευταίο εξάμηνο και έχουν πολύ μεγαλύτερη διακύμανση. Και εξηγώ ότι είναι διαφορετικό να έχει μια διακύμανση 2 ημερών, είναι φυσιολογικό, 26 με 28. 28 με 30. Και είναι διαφορετικό να διαπιστώνουμε μαζί ότι ο κύκλος ξεκινάει από 25 και φτάνει μέχρι 32. Και τι σημαίνει αυτό, για να μην μπερδευτούμε? Ότι η πρώτη μέρα της περίοδου, μέχρι τον επόμενο μήνα που θα ξανάρθει περίοδος, να μεσολαβούν 25 μέρες ή 32 μέρες. Αυτό ονομάζουμε κύκλο. Όχι πόσες μέρες διαρκεί, και δεν μετράμε ποτέ τον κύκλο μας από τη μέρα που τελείωσε η περίοδο, παρά μόνο από την πρώτη μέρα της περίοδου. Θέλει λίγο να το μελετήσεις παραπάνω, και αυτές οι εφαρμογές, επειδή βγάζουν ένα μέσο όρο, μας κατευθύνουν καλά, συμπαθητικά θα πω, γιατί βγάζουν ένα μέσο όρο πότε κάνεις ορεξία, μάλλον ένα μέσο όρο του κύκλου, και άρα βρίσκουν ένα εύλογο διάστημα. Η ερώτηση είναι γιατί να έχεις περισσότερες από 2 μέρες απόκληση. Αυτό τι σημαίνει? Όχι να βρούμε τις γόνιμες μέρες. Αυτό τον υπολογισμό μπορούμε να τον κάνουμε. Αλλά το σημαντικό είναι να δούμε για ποιο λόγο συμβαίνει αυτό και πώς το βελτιώνουμε. Αυτό μας ανησυχεί, δηλαδή, αν είναι παραπάνω από 2 μέρες? Μας προειδεάζει να ψάξουμε τα πράγματα λίγο παραπάνω. Μία γυναίκα που δεν έχουν περάσει 12 μήνες, ξεκινάει τώρα ελεύθερες επαφές. Τι ρόλο παίζουν οι υποστηρικτικές, εναλλακτικές θεραπείες? Έχω ακούσει για τη λιγαριά ή κάποια συμπληρώματα διατροφής. Λοιπόν, είναι διαφορετικά τα συμπληρώματα με τις εναλλακτικές, δηλαδή 2 απαντήσεις θέλω να σου δώσω εδώ. Τα συμπληρώματα είναι συμπληρώματα. Δηλαδή,
Εμείς πρέπει να έχουμε τις υγιείς καθημερινές συνήθειες και να συμπληρώσουμε με τις βιταμίνες. Ανάλογα την ηλικία, έχουμε άλλα συμπληρώματα διατροφής και ανάλογα με την περίπτωση. Αν μιλάμε για πολυκυστικές, αν μιλάμε για ενδομετρίωση, αν μιλάμε για μια νεαρή γυναίκα, αν μιλάμε για μια γυναίκα που έχει κάνει εξωσωματική και έχουμε αποδεδειγμένα την πληροφορία ότι δεν γονιμοποιούνται τα οάρια ή δεν διαιρούνται στη συνέχεια. Έχουμε και αυτές τις περιπτώσεις ή μια ηλικία 40, 42, 45 ετών. Και θα ήθελα να το πούμε αυτό το 45 πιο μετά. Άρα λοιπόν εκεί πρέπει να δώσουμε στοχευμένα και εξατομικευμένα τα συμπληρώματα. Εάν βάλεις στο διαδίκτυο ή στο chat, θα δεις ότι θα σου βγάλει πάρα πολλά συμπληρώματα. Το θέμα είναι τι από όλα αυτά να πάρεις και γιατί. Έτσι, και πόσο να τα παίρνεις. Δεν τα παίρνουμε για πάντα όλα αυτά. Άρα λοιπόν τα συμπληρώματα τα θεωρώ μια πολύ σημαντική βοήθεια, την οποία και έχω μέσα στη δική μου συμβουλευτική. Τώρα, εναλλακτικές βοήθειες όπως η λιγαριά καταρχάς είναι μια πολύ ωραία βοήθεια που κρατάει την προλακτίνη σε πολύ καλά επίπεδα. Αλλά και αυτή, αν την πάρεις παραπάνω από 3-4 μήνες, θα τα ρίξει τόσο πολύ που πλέον θα επηρεάσει αρνητικά την όρεξη. Γιατί στην ουσία η λιγαριά συνδέεται με την καλή ρύθμιση της προλακτίνης όταν αυτή είναι ανεβασμένη και την καλύτερη ποιότητα όρεξίας. Άρα και αυτά δεν θέλουν, άκουσα ότι η λιγαριά βοηθάει, να πάρω λιγαριά. Πόση λιγαριά θα πάρεις, για πόσο θα την πάρεις. Αυτό θέλει λοιπόν μια παρακολούθηση και θέλει μια συμβουλευτική που ρωτάω πόσο θα πάρω και διαπιστώνω κιόλας πράγματα. Βλέπω και τον κύκλο μου, δεν την παίρνω θεωρητικά, την παίρνω και βλέπω. Ο βελονισμός. Βεβαίως και βοηθάει ο βελονισμός, όπως μας βοηθάει και στο τοκετό και στην αλλαγή θέση του μωρού. Είναι εναλλακτικές θεραπείες που μας βοηθούν να έχουμε καλύτερη ορμονική ισορροπία και δίνουν μια μικρή βοήθεια και αυτές από την πλευρά τους. Και όπως λέω πάντα στα ραντεβού, δεν ξέρουμε ποια είναι η βοήθεια που τελικά μας έδωσε το θετικό. Δεν μας απασχολεί. Δεν θα δώσουμε τα εύσημα σε κανέναν. Τα εύσημα είναι του ζευγαριού. Αυτό που μας απασχολεί είναι να πιάσουμε από όλες τις πλευρές ό,τι μπορούμε για να βοηθήσουμε το ζευγάρι. Τέλεια. Και φαντάζομαι ότι προχωράμε σταδιακά και ανάλογα την ηλικία και το περιστατικό. Σωστά. Πάμε τώρα στο πολύ μεγάλο θέμα της άμμη που συζητιέται. Είναι η αντιμιλέριος ορμόνη, θα μας πεις τι είναι. Τι μας λέει η άμμη? Λοιπόν, η αντιμιλέριος ορμόνη είναι μια ορμόνη που παράγεται στα οθυλάκια, επομένως όσα περισσότερα έχουμε, τόσο περισσότερη ορμόνη παράγεται. Είναι μια ευαίσθητη εξέταση, θα σου πω, ότι πολλές φορές έχουμε δει να βγαίνει λάθος. Επομένως, κορίτσια, όταν δείτε μία άμμη, δεν θέλω να απογοητεύεστε και δεν θέλω να θεωρείτε δεδομένο ότι αυτή είναι η άμμη μου, πάει και τελείωσε. Την έχουμε δει αρκετές φορές να βγαίνει λάθος, οπότε μισό λεπτό να την ξαναδούμε. Η άμμη λοιπόν δείχνει τα αποθέματα της οοθήκης. Και αυτό μας δείχνει το χρονοδιάγραμμα που πρέπει να έχει μια γυναίκα μπροστά της για το αν βιάζεται ή όχι. Η χαμηλή άμμη δεν σημαίνει χαμηλή ποιότητα. Η χαμηλή άμμη δεν σημαίνει ότι δεν μπορείς να μείνεις έγκυος πανεύκολα από τον πρώτο-δεύτερο μήνα. Τι σημαίνει λοιπόν λάθος άμμη? Γιατί αντιμετωπίζεται σαν να είμαι κανόνας, μου βγήκε και οι μοίρες αποφάσισαν για μένα, ας πούμε. Σωστά. Πάλι σημερινό ραντεβού θα σου πω, ήταν αυτή η κοπέλα πολύ αντιπροσωπευτική. Είναι 31, έχει 0,78 άμμη και από την ώρα, είναι αληθινή η άμμη της, αλλά από την ώρα που είδε την άμμη, μου λέει έκλαιγα 3 νύχτες. Και λέω, αν είναι δυνατόν, Γαλλία μένει το κορίτσι αυτό, αλλά είναι Ελληνίδα, θα έρθει στην Ελλάδα. Λέω, ναι, να εξηγήσουμε όμως τι σημαίνει χαμηλή άμμη. Χαμηλή άμμη λοιπόν σημαίνει χαμηλά αποθέματα και όταν βγαίνει λάθος, μάλλον για να πούμε αν βγήκε σωστή ή λάθος, δεν μπορείς να την εκτιμήσεις από μόνη της. Πρέπει να την εκτιμήσεις παράλληλα με μια κλινική περιχογραφική εικόνα. Δηλαδή, μια γυναίκα που έχει άμμη κοντά στη μονάδα, σε κάθε οθήκη θα δεις περίπου 4 άρια από την κάθε οθήκη. Εάν η οθήκη σου όμως, όπως βλέπουμε σε ένα ραντεβού μαζί, ολοκληρωτικά όλες τις εξετάσεις, και βλέπουμε και τον υπέρηχο, και εγώ βλέπω ότι έχει 10 άρια στην κάθε οθήκη, δεν μπορεί να έχει άμμη 1. Τότε η άμμη είναι λάθος και το λέω με σιγουριά. Εάν όμως έχω, να το πω διαφορετικά, άλλα σημάδια τα οποία μου δείχνουν ότι μάλλον η άμμη είναι χαμηλή, δεν μπορώ να υποψιαστώ ότι μου λέει ότι η άμμη είναι λάθος. Και αυτό τι εννοώ? Η FSH, η LH και η στραδιόλη είναι ορμόνες που δείχνουν με πόση ευκολία λειτουργεί ο κύκλος. Όταν τα οάρια είναι λίγα, η FSH ανεβαίνει, γιατί χρειάζεται να κινητοποιήσει με μεγαλύτερη δύναμη, ας το πούμε, την οθήκη. Άρα, αν έχω αυξημένη FSH, μαζί με LH και η στραδιόλη αξιολογείται, και χαμηλή άμμη, πιθανολογώ ότι ισχύει αυτή η άμμη, αλλά για να ολοκληρώσω την εικόνα μιας γυναίκας χρειαζόμαστε περιχογραφικό έλεγχο. Άρα, ναι, δεν γίνεται κάθε μέρα λάθος, αλλά μην βλέπεις μόνο την άμμη, άσε να δούμε και τον υπέρηχο. Ωραία. Τι σημαίνει όταν η άμμη είναι πολύ υψηλή? Τι πρέπει να σκεφτούμε? Καταρχάς, αν η κοπέλα είναι πολύ μικρή σε ηλικία, πολύ ψηλή θα είναι η άμμη, γιατί πολύ ψηλή άμμη σημαίνει πολλά οάρια.
Θα μπορούσε βεβαίως να σημαίνει και πολυκυστικές οοθήκες, έτσι. Γιατί έχουμε γυναίκες οι οποίες έχουν πολύ περισσότερο άρη από αυτά που αναλογούν στην ηλικία, αντιστοιχούν στην ηλικία τους, και αυτό είναι λόγω πολυκυστικών οθήκων. Μπορεί να τα αξιολογήσει κάποιος από μόνη της? Όχι. Εγώ για να αξιολογήσω μια άμυ θα ρωτήσω πόσο χρονών είναι, έχει σταθερό κύκλο, έχει κάνει ορμονικό προφίλ. Τότε μπορώ να σου απαντήσω. Και είναι η συνεργασία ΜΕΑΣ με γυναικολόγου υπογονιμότητας? Για να ερμηνεύσουμε τα αποτελέσματα, όχι. Για να δώσουμε κάποια φάρμακο, πάντα. Για να δώσουμε κάποια ιατρική οδηγία, πάντα. Αλλά το να αξιολογήσουμε τις εξετάσεις δεν είναι απαραίτητο να έχουμε μαζί μας τον γυναικολόγο. Βεβαίως, κάποια πράγματα, κάποιοι συνδυασμοί που μπορεί να παραπέμπουν κάπως πιο περίεργοι, κάπως πιο σπάνιοι, φυσικά και συμβουλευόμαστε. Και εμείς εδώ στο My Fertility Coach έχουμε ολόκληρη ιατρική ομάδα που πολλές φορές λέω: δώσαμε ένα λεπτό να μιλήσω με τον γιατρό, ή κρατάω σημείωση, θα μιλήσω με τον γιατρό και θα σου απαντήσω γραπτά στο πλάνο σου μετά από επικοινωνία με τον κύριο Τάδε. Σου απαντώ αυτό. Δεν είναι όλα δηλαδή ότι εμείς θα τα λύσουμε, αλλά να τα συζητήσουμε έχουμε δικαίωμα όλοι. Όπως και για το υπερηχογράφημα. Βεβαίως, δεν κάνουμε στον υπέρηχο, αλλά δεν μπορούμε να συζητήσουμε αν ο υπέρηχος που βλέπουμε μας δείχνει την εικόνα που θέλουμε. Μπορεί οι φωτογραφίες να μην είναι καλές, δηλαδή να μην έχει αποτυπώσει το στιγμιότυπο που είναι ξεκάθαρο για το πόσο άρια βλέπουμε. Και γι' αυτό μου φέρνουν υπερήχους και λέω: δεν είναι ότι δεν έχεις αρκετά άρια, είναι ότι εγώ δεν μπορώ να το δω από αυτόν τον υπέρηχο. Επομένως, λέω: μίλα με τον γιατρό σου. Και ο γιατρός επιβεβαιώσει, είμαστε εντάξει, δεν χρειάζεται να μου το πει εμένα ή να το αποδείξουμε γραπτός. Ωραία. Στο παρελθόν με έχουν πλησιάσει αρκετές κοπέλες κάτω των 30, περίπου 5, με άμυ 0,0 κάτι. Και αναρωτιέμαι, έχει αυξηθεί αυτή η υπογονιμότητα ή απλά έχουμε την ικανότητα να τα διαγνώσκουμε και μας φαίνονται περισσότερα περιστατικά? Πολύ πολύ ωραία παρατήρηση. Η αλήθεια είναι ότι αν δεν τύχουν μπροστά σε εμάς, νομίζουμε ότι δεν υπάρχουν. Εντάξει. Το ότι έτυχε βέβαια να συναντήσεις 5 κοπέλες με 0,0 κάτι, εγώ θα σου πω ότι δεν θα σου μιλήσω για τα 19 χρόνια που βρίσκομαι σε συνεργασία με το γέννημα, θα σου μιλήσω για τα 5 χρόνια που είμαστε εδώ στο My Fertility Coach. Έχω βρει αρκετές κοπέλες με πρόωρη οθική ανεπάρκεια, όχι πάρα πολλές. Αυτό που έχω δει και είναι πολύ λυπηρό είναι αυτές οι κοπέλες να μην έχουν ιδέα. Δηλαδή, το να συμβαίνει δεν είναι το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι να μην σε έχει προειδεάσει κανείς. Δηλαδή, σε έναν υπέρηχο, συμβουλεύουμε τα κορίτσια να ρωτάνε τον γιατρό: πώς βλέπετε τις οθήκες? Είναι φυσιολογικές. Τι σημαίνει όμως φυσιολογικές? Μερικές φορές έναν απλό έλεγχο γρήγορο και όχι από γυναικολόγο αναπαραγωγής, σημαίνει ότι δεν έχεις κάποια κίστη. Για εμάς, φυσιολογικές οθήκες πρέπει να σημαίνει ότι η οθήκη πρέπει να έχει την αντίστοιχη διάσταση, τον αντίστοιχο όγκο, μέτρηση εννοώ, που να αντιστοιχεί στην ηλικία της, γιατί πιο μικρές οθήκες αναλογούν σε γυναίκες με λιγότερο άρια, έτσι, και να βλέπουμε κάποιες αρχόμενες καταβολές. Κάθε μήνα ένα οάριο θα κάνει την ορυξία. Γύρω όμως από αυτό το άριο και στην άλλη οθήκη υπάρχουν κάποια άλλα οχλάκια τα οποία θα καταστραφούν. Αυτό όμως δείχνει μια δυναμική της οθήκης. Αν έχει λοιπόν μια κοπέλα με 0,0 κάτι που μου λες, οι οθήκες θα ήταν σίγουρα μικρότερες και σίγουρα δεν θα είχε μέσα καταβολές. Αυτό δεν γίνεται από τη μία μέρα στην άλλη, εκτός αν μεσολαβήσει ένα χειρουργείο που αφαιρείται εις τόσο οθήκης, αν υπάρχει κάποια χημειοθεραπεία που πρέπει να γίνει για λόγους κακοήθειας. Άλλα αυτά τα ζητήματα. Εγώ μιλάω για την πρόωρη μηνόπαυση που είναι ιδιοπαθής. Δεν έχει προκύψει από άλλο λόγο. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν θα μπορούσαμε να είμαστε προειδεασμένες από τον γιατρό ότι κοίτα, είσαι 26, μάλλον δεν είσαι σε φάση να κάνεις παιδί, φαντάζομαι, αλλά θέλω να σου πω ότι οι οθήκες είναι λίγο πιο ήσυχες από ό,τι θα τις ήθελα. Και εδώ νομίζω προειδεάζει την κοπέλα και μπορεί να χειριστεί την κατάσταση, ναι, με μια ενδεχόμενη κατάψυξη ορίων. Ή δεν το ξέρεις εσύ. Εγώ με τον άντρα μου ήμουν από πιο μικρή. Θα μπορούσα στα 26 να κάνω παιδιά. Έτσι έκανα στα 28, έτσι μου τα έφερε η ζωή, αλλά μπορεί και στα 26 να έκανα, αν κάποιος μου έλεγε ότι πρέπει να κάνω παιδί. Άρα να δώσουμε τις επιλογές. Και κάτι πολύ σημαντικό. Μια κοπέλα που έχει 0,0 άμυ από αυτές που συνάντησες, είχαν κύκλο? Ναι. Ωραία. Όσο η γυναίκα έχει κύκλο, σημαίνει ότι η ορυξία γίνεται, αυτή η κοπέλα μπορεί να μην είναι έγκυος. Δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί. Απλά επειδή έχει ελάχιστα αποθέματα, πρέπει να τα ελέγξουμε όλα. Εκεί θα ελέγξουμε και τις άλπιγγες, θα ελέγξουμε και το σπέρμα, θα δούμε και τις βιταμίνες, θα δώσουμε τα πάντα. Δεν θα αφήσουμε να περάσει ο χρόνος και βλέπουμε, θα το κάνουμε τώρα. Μία τέτοια γυναίκα που επιθυμεί κάποια στιγμή στο μέλλον να κάνει παιδί, αλλά δεν είναι στα άμεσα πλάνα της, τι επιλογές έχει?
Μια γυναίκα ποιας ηλικίας τι εννοείς? Μια τέτοια γυναίκα που με πολύ χαμηλή οποιαδήποτε άμυ, μικρή ναι. ηλικία με πολύ χαμηλή άμυ. Που θέλει κάποια στιγμή να μείνει έγκυος. Λοιπόν, μια χαμηλή άμυ είναι διαφορετικό. Δεν ξέρω αν θες να το αναφέρουμε τώρα τι σημαίνει χαμηλή άμυ σε νούμερα, γιατί δεν το είπα. Ναι. Ωραία. Να ορίσουμε λοιπόν ότι η άμυ περίπου στα 30 έχει μέσο όρο το 2,5 νάνογραμμ. Γιατί υπάρχει και το πίκομολ. Για να μην μπερδευτούμε, θα μιλήσουμε σε νάνογραμμ και υπάρχει τρόπος να τα μετατρέψεις. Στα 35 είναι περίπου το 1,5 και στα 40 είναι 0,5, 0,7, 0,8. Κάπου εκεί. Οτιδήποτε από αυτά είναι πιο χαμηλό, είναι σίγουρα χαμηλό για την ηλικία της γυναίκας, αλλά αν έχουμε για παράδειγμα στα 30 μία άμυ που είναι 1, είναι χαμηλή για αυτή την κοπέλα που θα πρέπει να έχει 2,5, αλλά σαν απόθεμα είναι απολύτως ικανοποιητικό. Πότε λέμε ότι μία άμυ είναι χαμηλή ανεξαρτήτως ηλικίας, όταν πέφτει κάτω από τη μονάδα. Βεβαίως στα 40 πέφτει κάτω από τη μονάδα και είναι χαμηλή γιατί έτσι γίνεται εξορισμός αυτή τη ζωή, δυστυχώς. Αλλά όταν μια γυναίκα είναι 30 χρονών και έχει άμυ 1 ή 0,9, δεν έχουμε κανένα πανικό. Όταν μιλάμε για χαμηλή άμυ, λοιπόν, συνήθως μιλάμε για 0,7, 0,6, 0,5. Εκεί σίγουρα έχουμε κύκλο. Όταν μιλάμε για 0,0 κάτι που είπες, μπορεί και να μην έρχεται τακτικά ο κύκλος, ήδη να έχει αραιώσει. Και μπορεί να μιλάμε για μια FSH που είναι αρκετά υψηλή και αυτό είναι σημαντικό στη συζήτησή μας. Γιατί αν η FSH είναι υψηλή και η άμυ είναι τόσο χαμηλή, σημαίνει ότι εάν εγώ αποφασίσω να κάνω μια κατάψυξη οαρίων, δεν μπορώ να διεγείρω την οθήκη μου να βγάλει στον ίδιο μήνα πάνω από 1-2 άρια. Και αυτό αν είμαι τυχερή το δεύτερο. Θα παίρνω αυτό το ένα. Σε αυτή την περίπτωση όμως, αυτή η κοπέλα, αν της το εξηγήσεις και της δώσεις το φως, το παράθυρο ότι κοίταξε να δεις, θα πάμε και 6 μήνες θα μαζεύουμε άρια. Και αν είναι όριμο το οάριο αυτό, θα το καταψύξουμε. Μια κοπέλα λοιπόν 30 ετών που μαζεύει 6 οάρια, έχει σαφέστατα μια πιθανότητα που μπορεί να διαχειριστεί στο μέλλον. Προφανώς, όταν είναι τα τελευταία οάρια της, δεν είναι καλά όσο αναλογούν στην ηλικία. Γιατί στην ηλικία των 30 ετών είναι τα 80% καλά τα οάρια. Και η μετάφραση είναι 1 στα 4 καλά. Εδώ μπορεί να μην είναι 1 στα 4 καλά, να είναι λιγότερα. Παρ' όλα αυτά, έχει και αυτή η κοπέλα τη δυνατότητα να αποθηκεύσει τώρα τα οάρια της, αυτά τα τελευταία, για να τα κρατήσει για το μέλλον. Ακόμα και αν στο μέλλον έχει πλέον σταματήσει ο κύκλος. Βεβαίως, γιατί το να κάνεις παιδί δεν σημαίνει ότι χρειάζεται να έχεις περίοδο, εάν μιλάμε για γενετικό υλικό που δεν είναι τώρα από εσένα. Έτσι, είτε μιλάμε στο μέλλον για μια γυναίκα που θα πάρει δανεικό άριο και χωρίς περίοδο μπορεί να αποκτήσει παιδί, φτιάχνεται τεχνητά αυτό από τον γιατρό, είτε μιλάμε για την ίδια τη γυναίκα, ανεξάρτητα από το αν είναι μεγάλη ηλικία, μπορεί να είναι 33 και να μην έχει πια περίοδο, αλλά έχει καταψύξει το δικό της γενετικό υλικό. Δεν θα είναι πρόβλημα η περίοδος λοιπόν για να αποκτήσει παιδί. Και μια γυναίκα που δεν επιθυμεί να κάνει παιδί, άμεσα δεν την ενδιαφέρει η χαμηλή άμυ. Σημαίνει όμως αυτό κάτι για την υγεία της, ότι κινδυνεύει από τα συμπτώματα της εμεινόπαυσης, όπως είναι η οστεοπόρωση, για παράδειγμα. Για να κινδυνεύει από τα συμπτώματα, μάλλον για να έχει το νου της στην οστεοπόρωση, θα πρέπει να μπει σε εμεινόπαυση. Για να είναι σε εμεινόπαυση, πρέπει να έχουμε 12 μήνες συνεχόμενης απουσίας περίοδου. Να έχει συμπτώματα, εξάψεις, να μην μπορεί να κοιμηθεί καλά. Οπότε αυτό είναι πολύ πιο μακριά από το να φοβάμαι για την υγεία μου, για τα οστά μου. Δεν έχει λοιπόν σχέση η χαμηλή άμυ με κίνδυνο οστεοπόρωσης. Άρα σε αυτή τη φάση δεν ξέρουμε πότε η γυναίκα θα σταματήσει να έχει περίοδο και έχουμε δει πάρα πολύ αντιπροσωπευτικά παραδείγματα που μια γυναίκα, σου πω δικό μου παράδειγμα, στα 37 είχε άμυ 0,7, εγώ τη γνώρισα στα 40 και μου έφερε προηγούμενες εξετάσεις και η άμυ ήταν πάλι 0,7. Και εδώ θα σου συμπληρώσω ότι είχαμε υπέρηχο που επιβεβαίωνε ότι κάπου τόσο είναι τα αποθέματα, με αποτέλεσμα να δούμε ότι η άμυ, αν ήταν σωστή και τότε, γιατί δεν αντιστοίχησα τον τότε υπέρηχο, σημαίνει ότι ήταν σταθερή. Δεν είναι λοιπόν ο ρυθμός πτώσης της άμυ σε όλες τις γυναίκες με τον ίδιο τρόπο. Άρα μπορεί να έχεις χαμηλά αποθέματα, αλλά να τα κρατήσεις και φέτος και του χρόνου και του παραχρόνου. Τι έχεις όμως, το νου σου, είσαι σε εγρήγορση. Ελπιδοφόρο και αυτό. Μία γυναίκα λοιπόν που δεν την ενδιαφέρει να μείνει έγκυος και έχει χαμηλή άμυ όσο έχει κύκλο, δεν χρειάζεται να ανησυχεί. Και αν αραιώσει ή σταματήσει να εμφανίζεται ο κύκλος, πλέον μιλάμε για θεραπεία αντικατάστασης ορμονών. Ορμονική θεραπεία αποκατάστασης. Ναι. Μετά την πάυση της περίοδου γίνεται αυτή η συζήτηση με τον γιατρό και ανάλογα το ιστορικό της γυναίκας, διότι δεν επιτρέπεται σε όλες τις γυναίκες. Το ελπιδοφόρο καινούριο μήνυμα είναι ότι είχε ενοχοποιηθεί η ορμονική θεραπεία αποκατάστασης και είχαν μείνει πολλές γυναίκες εκτός, γιατί η αλήθεια είναι ότι το κομμάτι της περιεμεινόπαυσης και της εμεινόπαυσης είναι πολύ σκληρό. Και θα πρέπει να βοηθήσουμε και να ενημερώσουμε τις γυναίκες, γιατί οι περισσότερες γυναίκες νιώθουν ντροπή.
Νιώθουν ντροπή που η περίοδος σταματάει στα 43, ενώ θα μπορούσε μέχρι τα 50-53 να υπάρχει. Νιώθουν ντροπή που τώρα ζεσταίνονται, ενώ οι άλλες δεν ζεσταίνονται. Νιώθουν ντροπή να μην το μάθουν τα παιδιά τους, για να μην νιώσουν ότι η μαμά δεν είναι πια το ίδιο νέα. Και μην γελιόμαστε. Τώρα, όταν σταματάει η περίοδος, νιώθεις ότι γέρασες. Και δεν θα γεράσεις, γιατί πλέον γίνεται να υποστηρίξουμε τα ιστρογόνα, γιατί η έλλειψη ιστρογόνων, η οποία κάνει καλό στο δέρμα, στα μαλλιά, στη γονιμότητα. Εντάξει, δεν θα την χρειαστούμε πια από εκεί και μετά, αλλά κάνει καλό και στο μυαλό. Κάνει καλό και στη διάθεση. Οπότε όλες αυτές οι γυναίκες πρέπει να υποστηρίζονται και νομίζω ότι και οι ΜΕΕΣ κάνουμε συμβουλευτική για το κομμάτι αυτό. Ναι. Είναι η γυναίκα που θέλει να καταψύξει οάρια, αλλά φοβάται τη διαδικασία διέγερσης. Τι έχεις να πεις για την όληψία σε φυσικό κύκλο? Ωραία ερώτηση αυτή. Αν η κοπέλα φοβάται τι? Φοβάται την όληψία ή φοβάται τα φάρμακα? Τα φάρμακα, Λοιπόν, κοίταξε τι γίνεται τώρα. Όταν μια γυναίκα είναι να κάνει διέγερση οθικών, κάνει ενέσεις FSH. Αυτές δηλαδή τις ενέσεις οι οποίες την ίδια ορμόνη που παράγει το σώμα της για να βγάλει το ένα οάριο. Όταν μια γυναίκα δυστυχώς περνάει μια κατάσταση δύσκολη καρκίνου και πρέπει να κάνει χημειοθεραπεία, της προτείνουμε να κάνει κατάψυξη οαρίων και παίρνει αυτές τις ενέσεις. Το λέω γιατί οι περισσότεροι φοβούνται να μην πάθουν καρκίνο. Έτσι. Άρα, οι ελεγχόμενες θεραπείες, όχι η αλόγιστη επανάληψη χωρίς λόγο, δεν υπάρχει κανένας λόγος να ανησυχούν οι γυναίκες που βεβαίως δεν έχουν κάποιο ιδιαίτερο ιστορικό, γι' αυτό και η θεραπεία δεν αποφασίζεται με μένα, που κάνουμε τη συζήτηση, αλλά με τον γιατρό που πάρει το πλήρες ιατρικό ιστορικό. Είναι πολύ πιο χρονοβόρο να παίρνεις ένα οάριο, γίνεται, και κοστοβόρο επίσης, γιατί πληρώνεται η κάθε ολιψία. Επομένως, στην κατάψυξη οαρίων, εάν η γυναίκα έχει το χρόνο και το κάνει σε προληπτικό επίπεδο, μπορεί να το κάνει και με αυτόν τον τρόπο. Θα πρέπει να πάμε να ταιριάξουμε πάνω σε αυτό που χρειάζεται η γυναίκα. Δεν θα την πιέσουμε. Αυτό όμως που πρέπει να σκεφτούμε είναι ότι μια γυναίκα που έχει χαμηλά αποθέματα και φοβάται να κάνει διέγερση οθικών, τι θα γίνει μετά από 6 μήνες που θα πηγαίνει εκείνη ένα μήνα να παίρνει οάρια, που είναι πολύ φυσιολογικό, να συναντήσει ένα μήνα να μην είναι καλό το οάριο. Έναν άλλο μήνα να είναι άδειο. Έναν άλλο μήνα να μην είναι κατάλληλο για κατάψυξη. Άρα εκεί θα χαθεί πολύτιμος χρόνος. Επομένως, είναι σημαντικό να της εξηγηθεί αναλυτικά η διαδικασία και να κάνει καλύτερα μία θεραπεία και να τα πάρει όσα περισσότερα μπορεί, παρά να πηγαίνει με ένα σε κάποιες περιπτώσεις. Σε κάποιες άλλες μπορεί και να το επιλέξουμε. Είναι πολύ διαφορετικές περιπτώσεις που θα το σκεφτούμε. Είναι και επιβαρυντικό το χειρουργείο και η διάτρηση της οθήκης κάθε φορά? Εννοείς αν είναι πρόβλημα που κάθε μήνα θα γίνεται αυτό? Ναι. Όχι, δεν είναι πρόβλημα. Αυτό γίνεται διακολπικά με έναν οδηγό. Μία βελονίτσα τρυπάει το κολπικό τείχομα, αλλά πολύ, πολύ λεπτή, και να ρουφά το οάριο. Με το ίδιο τρύπημα, όταν αυτή η βελόνα στρίβει δεξιά και αριστερά, παίρνει και τα διπλανά οάρια. Πολλές φορές χρειάζεται και μια δεύτερη ή τρίτη φορά, αλλά η γυναίκα βρίσκεται σε μέθη σε αυτή την περίπτωση, οπότε δεν πονάει, δεν ταλαιπωρείται. Ωραία. Κάτι ήθελες να αναφέρεις για την ηλικία των 45 ετών? Ναι, ήθελα να αναφέρω λοιπόν, μιας και τα συζητάμε έτσι όλα για όλες τις ηλικίες, ότι πολλές γυναίκες ακούν ότι μία ηθοποιός, μία διάσημη τραγουδίστρια ή από το εξωτερικό, ότι κάνουν παιδιά στα 45. Και θεωρούν ότι όταν είναι 44-45 και εκείνες, γιατί όχι, θα μείνουν και εκείνες έγκυες εύκολα, αφού το έχει κάνει η τάδε και η τάδε. Ή μάλιστα η φαρμακοποιός της γειτονιάς μου, που μιλάμε και πολύ συχνά, γιατί με πελάτησα και έμεινε έγκυος φέτος, 45, και έκανε και δίδυμα. Δεν σημαίνει λοιπόν ότι γνωρίζουμε όλο το ιστορικό, και θέλω να επισημάνω σε αυτές τις ηλικίες ότι τα οάρια στα 45 είναι ελάχιστα καλά. Για φυσική σύλληψη είναι απειροελάχιστη η πιθανότητα, αλλά πρέπει να εξηγήσουμε ότι και στα 45 υπάρχει, στην εξωσωματική, στα 45 υπάρχει μικρή πιθανότητα σύλληψης και αυξημένη πιθανότητα αποβολής. Και αυτό πρέπει λίγο να το ενημερώνουμε, γιατί εγώ στη συμβουλευτική νιώθω δικό μου χρέος, όχι μόνο να σου πω πώς μπορείς να βελτιώσεις τη δική σου γονιμότητα, όποια είναι αυτή και όπως σου αντιστοιχεί, αλλά και τι χρονοδιάγραμμα πρέπει να έχεις μπροστά σου. Δεν θα ήθελα δηλαδή μια γυναίκα να έρθει σε μένα στα 42-43, να κάνει το πλάνο που είπαμε, να το αφήσει, να προσπαθήσει και να ξανάρθει στα 44,5 και να μου πει τώρα είμαι έτοιμη για εξωσωματική. Γιατί έχουμε χάσει πολύτιμο χρόνο. Και γιατί είναι σημαντικό να εξηγήσουμε ότι σε αυτές τις ηλικίες β' χωριακή θετική δεν σημαίνει γεννάω μετά από 9 μήνες. Έχει ενδιάμεσα στάδια και αυτό δεν τους το έχει πει κανένας. Όλοι βλέπουν έμεινε έγκυος εκείνη, έμεινε.
πρέπει κάποιος να τους το πει, πρέπει κάποιος να τις ενημερώσει ότι παιδιά μετά τα 40 η γονιμότητα δυσκολεύει πολύ. Η τελευταία δυνατή ηλικία στις πιο μεγάλες ηλικίες είναι τα 43, το 44 και το 45 δυσκολεύει και μετά η γονιμότητα τελείωσε. Για δικό μου γενετικό υλικό, τονίζω. Για δανεικό άριο, βεβαίως έχει δοθεί ο νόμος μέχρι τα 53, αν δεν κάνω Ναι. λάθος. Και πάμε στον τοκετό. Αν μια γυναίκα έχει μείνει έγκυος με τη βοήθεια υποβοηθούμενης αναπαραγωγής, στην Ελλάδα παιδιά, η κοίηση λέγεται πολύτιμη κοίηση. Θεωρείς ότι χρειάζεται κάποια ειδική διαχείριση απλά και μόνο επειδή έχει δημιουργηθεί με τη βοήθεια υποβοηθούμενης αναπαραγωγής, ή είναι ένδειξη και σερικής τομής? Η απάντηση είναι όχι σε όλα. Ούτε χρειάζεται η γυναίκα αυτή να έχει ειδική διαχείριση, αλλά θα εξηγήσω λίγο παραπάνω. Να μπει δηλαδή σε μια κατηγορία που αφού είναι εξωσωματική θα πρέπει να γίνει αυτό και αυτό, ούτε βεβαίως να κάνει καισαρική. Στην ομάδα μου συνεργάζομαι, επειδή είναι η κλινική αναπαραγωγής με τον κύριο Ματούδη, οι περισσότεροι τοκετοί που κάνουμε είναι από τις γυναίκες που έχουν κάνει προηγουμένως τη θεραπεία. Βεβαίως έχουμε και πολλές φυσικές ελλείψεις, αλλά το μεγαλύτερο μέρος είναι γυναίκες που έχουν κάνει εξωσωματική και μάλιστα τον γκρουπ ηλικιών ποικίλει φυσικά, αλλά έχουμε και πολλές γυναίκες πάνω από 42, πάνω από 43, πάνω από 44. Λοιπόν, αυτό λοιπόν δεν ήταν ποτέ πραγματικός λόγος. Την πολύτιμη κοίηση δεν την ασπάζουμε σαν όρο. Θεωρώ ότι κάθε κοίηση είναι πολύτιμη, γιατί μιλάμε για μια ζωή που θα έρθει στον κόσμο. Αντιλαμβάνομαι όμως και πρέπει να το περιγράψουμε λίγο διαφορετικά, ότι η γυναίκα αυτή μπορεί να έμεινε έγκυος με το τελευταίο της οάριο. Και άρα, αν αυτή η κοίηση δεν πάει καλά, ότι δεν θα έχει τη δυνατότητα με δικό της γενετικό υλικό. Φυσικά, και η ΜΕΕΣ και ο γιατρός παλεύει για την κάθε κοίηση να πάει 1000% καλά, ανεξάρτητα από αν ήταν το τελευταίο της οάριο ή όχι. Άρα δεν χρησιμεύει πολύ ο όρος πολύτιμη κοίηση και είναι μια ωραία δικαιολογία αυτή για να πούμε ότι είναι πολύτιμη κοίηση, δεν θα κάνουμε φυσιολογικό, θα κάνουμε καισαρική. Γιατί μήπως οι υπόλοιπες που είναι επίσης πολύτιμες τις βάζουμε σε φυσιολογικό τοκετό για να ρισκάρουμε τη γέννηση του παιδιού ή την υγεία του παιδιού? Σωστά. Όχι λοιπόν, δεν χρειάζεται. Αυτό που χρειάζεται όμως να πει κανείς για να μην είναι ελλειπής η κουβέντα μας, είναι ότι οι γυναίκες που έχουν κάνει εξωσωματική συνήθως είναι μεγαλύτερων ηλικιών, όπως σου είπα, δεν λείπουν και σε πιο μικρές ηλικίες, αλλά πιο μεγάλες ηλικίες συνοδεύονται περισσότερες φορές και με κάποια άλλα συνοδά ζητήματα. Μπορεί να έχει πίεση, μπορεί να έχει ζάχαρο. Όχι ότι αυτά αποτελούν απόλυτη ένδειξη για καισαρική, αλλά συνυπάρχουν προβλήματα και άρα γυναίκες που κάνουν εξωσωματική συναντάται πιο συχνά το να κάνουν επιπλοκές. Αυτό τι θέλει? Μια καλή ομάδα, καλή παρακολούθηση, να μην ξεφεύγουν πράγματα, να είσαι εσύ ένα βήμα μπροστά. Και θα σου πω ότι πριν 2 εβδομάδες, το έχω ανεβάσει και βίντεο, στο γέννημα πλέον αυτό, ότι είχαμε μια γυναίκα η οποία ήταν 37 ετών, δεν ήταν πολύ μεγάλη, είχε ζαχαρόδι διαβήτη με ινσουλίνη, είχε αυξημένη πίεση και έπαιρνε τριπλή αγωγή με αντιπερτασικά και είχε και 10 βαθμούς μυοπία. Και τη βάλαμε 37 και 6 με πρόκληση γιατί η ισορροπία μέχρι εκεί έφτανε και γεννήσαμε ωραιότατα φυσιολογικά. Τέλεια. Και έτσι θα έπρεπε να είναι. Το λέω, δεν είναι απαραίτητο ότι πρέπει να πάνε όλα προς τα εκεί. Τέλεια. Εύη, ήσουν κατατοπιστικότατη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για όλες αυτές τις πληροφορίες. Σε περιμένουμε, βασικά θα συναντηθούμε και στο Rebirth Festival το Σάββατο 9 Μαΐου στο πεδίο του Άρεως. Σωστά. Από τις 10 το πρωί με ελεύθερη είσοδο. Κλείνοντας, είναι κάτι που θέλεις να προσθέσεις? Ναι, θα ήθελα να πω ότι η συμβουλευτική γονιμότητα, που στην ουσία έχει σκοπό να ενημερώσει όλα τα ζευγάρια σε όποια φάση της προσπάθειας βρίσκονται, παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, είτε προσπαθείς μόνος σου, βοηθάει δηλαδή στη φυσική σύλληψη, βοηθάει να διαχειριστούμε ζητήματα όπως η ενδομετρίωση, πολυκυστικές οοθήκες, αλλά βοηθάει και τα κορίτσια που προετοιμάζονται για μια εξωσωματική. Γιατί όσο πιο προετοιμασμένο πάμε το γενετικό υλικό, έχουμε πιο καλά αποτελέσματα με λιγότερες προσπάθειες και λιγότερη ταλαιπωρία. Πού σε βρίσκει κάποια ενδιαφερόμενη? Μας βρίσκει στη σελίδα μας στο Instagram, στο My Fertility Coach. Βρισκόμαστε στο Χαλάνδρι που έχουμε το γραφείο μας, αλλά όπως έχουμε πει πολλές φορές και το υπενθυμίζουμε ξανά, γίνονται και πολλά ραντεβού διαδικτυακά. Επομένως μπορούμε είτε εντός είτε εκτός Ελλάδας να κάνουμε την επικοινωνία μας χωρίς να μας εμποδίσει τίποτα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σου. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ για την όμορφη κουβέντα.